Ξεκινώντας το νέο μας αφιέρωμα στο νομό Αργολίδας, αρχίζουμε την περιήγησή μας από το Άργος, την αρχαιότερη ελληνική πόλη με ιστορία 5.000 χρόνων. Στο κάστρο της Λάρισσας συναντήσαμε τον δήμαρχο του Άργους και πρόεδρο της ΤΕΔ του νομού Αργολίδας, Βασίλη Μπούρη, ο οποίος μας ξενάγησε στα σημαντικότερα σημεία του νομού και της πόλης του Άργους. Καλωσορίζω την εκπομπή Ελληνικές Διαδρομές στην πόλη του Άργους και στον ευρύτερο Καποδιστριακό Δήμο Άργους. Ένας δήμος με περίπου 30.000 κατοίκους αυτοδιοικητικά, με την κεντρική πόλη και 8 διαμερίσματα. Μία πόλη που είναι από τις αρχαιότερες πόλεις στον κόσμο, με μεγάλη ιστορία διαχρονική. Βρισκόμαστε μέσα στο χώρο του κάστρου, στην κορυφή του λόφου Λάρισσα, που δεσπόζει πάνω από την πόλη. Μπροστά μας είναι όλη η πόλη που βλέπει τον περισσότερο αργολικό κόλπο, αλλά και όλους τους όμορους δήμους στην περιοχή. Η πόλη του Άργους στηρίζεται οικονομικά με πρώτο πυλώνα, αν θέλετε, οικονομικής ανάπτυξης, την γεωργία, και είναι η παραγωγή των σπεριδοειδών. Ένα μικρό κομμάτι που στηρίζεται στην κτηνοτροφία και από εκεί και πέρα στη μεταπρατική βιομηχανία και στη βιοτεχνία. Η πόλη του Άργους, αυτό που πραγματικά έχει να προσφέρει και είναι μοναδικό έξω από την ιστορία της, είναι αυτή η πλούσια αρχαιολογική χώρη. Ένα αρχαίο θέατρο που η χωρητικότητά του είναι περίπου 20.000 θεατές στην πρώτη του μορφή. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιείται για πολιτιστικές εκδηλώσεις και έχει τη δυνατότητα να παρακολουθεί τις εκδηλώσεις περίπου 3 με 5.000 θεατές. Είναι ένα θέατρο που έχει κάποιες μοναδικότητες, γιατί είναι σκαλιστό πάνω σε ένα βράχο, δεν είναι κατασκευασμένο ή χτισμένο, με μια μεγάλη και πλούσια ιστορία. Το δεύτερο κομμάτι είναι το κάστρο και ό,τι περιέχει αυτό ως πολιτιστική κληρονομιά, γιατί αν θα το επισκεφθείτε και παρακολουθήσετε, θα βρείτε διαχρονικά όλους τους πολιτισμούς που έχουν περάσει από αυτό το κάστρο, από την αρχαία, αν θέλετε, Ελλάδα, διαχρονικά στους Ενετούς, στο Βυζάντιο, μέχρι και την Τουρκοκρατία, που πραγματικά έχουν γίνει παρεμβάσεις σε όλη αυτή την πόλη. Η νεότερη πόλη που πραγματικά έχει μια λαϊκή αγορά παραδοσιακή, που είναι μοχλός οικονομικής ανάπτυξης αλλά και στοιχείο λαϊκής παράδοσης, με μια λαϊκή αγορά που μπορεί να είναι και μία από τις μεγαλύτερες στην περιοχή των Βαλκανίων. Διαχρονικά λειτουργεί πάρα πολλά χρόνια και είναι ένας πόλος, αν θέλετε, και ανάπτυξης και λαϊκής παράδοσης για να δει ο επισκέπτης. Η πόλη του Άργους, σαφώς έξω από αυτά που μπορεί να προσφέρει στον επισκέπτη, γύρω γύρω υπάρχουν και μια σειρά άλλοι δήμοι με πάρα πολλά, αν θέλετε, στοιχεία διασκέδασης και ψυχαγωγίας. Η παραλιακή ζώνη, γιατί το Άργος δεν είναι μια πόλη χωρίς παραλία, έχει ένα μεγάλο κομμάτι του αργολικού κόλπου, αλλά και οι όμορφοι δήμοι που ως πρόεδρος της ΤΕΔ θεωρητικά με ενδιαφέρει όλη η Αργολίδα και όχι μόνο η πόλη του Άργους. Ο νομός Αργολίδας είναι ένας νομός με πολλούς αρχαιολογικούς χώρους πραγματικά, που είναι από τους πιο σημαντικούς σε όλη την Ελλάδα, όπως είναι ο χώρος των Μυκηνών, όπως είναι η περιοχή του Ναυπλίου, όπως είναι η περιοχή του Άργους. Ένας νομός πραγματικά που έχει υστερήσει στην ανάπτυξη της τουριστικής βιομηχανίας και θα μπορούσε πραγματικά ως πόλο, αν θέλετε, ως πυλώνα ανάπτυξης, η αρχαιολογική χώρη να είναι, αν θέλετε, στην πρώτη βαθμίδα. Είναι ένας νομός και με ιστορία και με πολιτισμό, αλλά και με πάρα πολλές ομορφιές και σε νεότερα μνημεία. Ο Δήμος του Άργους οργανώνει την καλοκαιρινή περίοδο για περίπου 40 μέρες το καλοκαιρινό του φεστιβάλ, με εκδηλώσεις θεατρικές, μουσικές, λόγου, ήχου και εικόνας στους αρχαιολογικούς χώρους, με, αν θέλετε, ναυαρχίδα αυτών των εκδηλώσεων, το Αρχαίο Θέατρο. Πραγματικά καλούμε τους επισκέπτες να δουν αυτή τη δραστηριότητα. Πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή πρόταση στο νομό Αργολίδας για το φεστιβάλ του Άργους, και όχι μόνο στο νομό Αργολίδας, αλλά εκδηλώσεις που νομίζω ότι θα έχουν ποιότητα, πιστεύω, σε επίπεδο όλης της Ελλάδας.